Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν οδηγό για το πώς να εγκαταστήσετε την ψύχτρα της Cooler Master Gemini 2 SF524 σε μια απλή πλατφόρμα 775 και θα δούμε και τι μπορούμε να κάνουμε για μνήμες με μεγάλες ψύχτρες, όπως είναι αυτές οι Vengers που έχω εδώ πέρα. Λοιπόν, καταρχήν, άμα έχουμε τη stock ψύχτρα της Intel, γυρνάμε όλα τα ποδαράκια αριστερόστροφα, 1/4 της στροφής, για να μπορέσουμε να βγάλουμε την ψύχτρα. Έτσι, βγάζουμε και το τετράπινο και η ψύχτρα βγαίνει έτσι. Την αφήνω αυτή στην άκρη. Λοιπόν, τώρα όπως βλέπουμε εδώ πέρα, βασικά βγάλουμε λίγο τις μνήμες για να βλέπουμε καλύτερα, να μην έχουμε σκιά. Λοιπόν, τώρα όπως βλέπουμε εδώ πέρα, πάνω στον επεξεργαστή, υπάρχει thermal paste από πριν, από την άλλη ψύχτρα. Οπότε πρέπει να την αφαιρέσουμε αυτή. Λοιπόν, τι κάνουμε, παίρνουμε ένα κομμάτι βαμβάκι και ενόπνευμα. Βάζουμε λίγο ενόπνευμα στο βαμβάκι. Εκεί πέρα, να έχει. Και το καθαρίζουμε ασκώντας λίγη πίεση με κυκλικές κινήσεις. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τι βρωμιά έβγαλε. Το γυρνάμε από την άλλη, το ξανακαθαρίζουμε. Και πάλι έχει βγάλει βρωμιά. Το γυρνάμε για μια τρίτη πλευρά. Και πάλι έβγαλε βρωμιά. Και στο τέλος, εγώ προσωπικά, επειδή με ενδιαφέρει πιο πολύ να έχω ένα σωστό επεξεργαστή από ότι μια καθαρή μπλούζα από μέσα, την κάνω και μια έτσι με την μπλούζα. Επειδή έχει μικροίνες. Εντάξει, δεν βγάζει, την τελευταία φορά δεν βγάζει ποτέ πάρα πολύ για να βρωμίσει. Και τώρα είναι επεξεργαστής πεντακάθαρος, μπορούμε να διαβάσουμε και τι λέει απάνω. Λοιπόν, το επόμενο βήμα, τα πετάμε αυτά, δεν μας χρειάζεται πλέον. Το επόμενο βήμα στη συγκεκριμένη ψύχτρα είναι να πάρουμε το module της ψύχτρας όπως είναι και τα mounting brackets για το 770, για τα Intel socket και όχι για το AMD, αυτό δεν θα μας χρειαστεί. Λοιπόν, και να τα βιδώσουμε πάνω εδώ που έχει τις εγκοπές. Λοιπόν, μας δίνει εδώ κάποιες βίδες η Cooler Master. Θα χρειαστούμε ψηλό κατσαβίδι. Ωραία. Πάλι καλά που έχω όλων των ειδών τα κατσαβίδια στο δωμάτιό μου. Λοιπόν, και αν μας ελεήσει ο Θεός και το κεντράρουμε, μας ελέησε, αρχίζουμε το βιδώνουμε. Ωραία. Σιγά σιγά, βγάλουμε τα μάτια και την άλλη. Και από την άλλη μεριά το ίδιο πράγμα, η ίδια διαδικασία. Η ίδια διαδικασία, την τελευταία βίδα. Ωραία, και τώρα τις σφίγγουμε για να μην φύγουμε να πάμε πουθενά. Πηγουλάκι και όσο πάει με το χέρι. Εκεί. Και εκεί. Δεν ξεκολλάμε ακόμα με προστατευτικό, δεν χρειάζεται. Βεβαιωνόμαστε ότι έχουμε βάλει στο σωστό κλιπάκι αυτά, τις 4 βίδες αυτές. Ας πούμε το πιο μέσα είναι για το 775, το μεσαίο είναι για 1155 και 1156 και το ακρανό είναι για 1366 socket. Λοιπόν, τώρα έτσι όπως είμαστε εδώ, παίρνουμε το backplate και άμα έχουμε AMD το γυρνάμε αυτή τη μεριά, ξεκολλάμε το πλαστικό και το βάζουμε από πίσω. Επειδή είναι τα ποδαράκια έτσι φτιαγμένα. Αν έχουμε Intel ξεκολλάμε από εδώ τα πλαστικά, έχει 4 πλαστικά. Δώστε μου μισό λεπτό εδώ πέρα, είναι πολύ ψηλούλη. Είναι αρκετά ψηλό το πλαστικό και δυσκολεύομαι λίγο να το ξεκολλήσω. Αλλά πού θα πάει?
ξεκολλήσουμε. Άχι. Κάπως έτσι. Ωραία. Πάμε στα υπόλοιπα τώρα. Τι να κάνουμε, παιδιά, έχει σχετικά δύσκολη εγκατάσταση στη συγκεκριμένη ψύχτρα. Αλλά αυτά τα πλαστικά εδώ πέρα που έχει αυτό από κάτω είναι για να μην πάθει κανένα βραχικύκλωμα η μητρική, να πούμε, και καεί τίποτα και τρέχουμε και δεν φτάνουμε μετά. Όσο εγώ ξεκολλάω εδώ πέρα, ο κάμεραμαν μπορεί να κάνει μερικές λήψεις από την ψύκτρα για να μην σας πρίζω εγώ. Και λοιπόν, εδώ είμαστε, τα ξεκολλήσαμε όλα επιτέλους και πάμε να βάλουμε το backplate στη μητρική. Το κεντράρουμε εδώ πέρα, εκεί, το κρατάμε μην μας φύγει. Λοιπόν, και τώρα πάμε να βάλουμε την ψύχτρα. Καταρχήν πρέπει να καταλάβουμε πώς θα μπει η ψύχτρα πάνω. Θα μπει έτσι, θα μπει έτσι, θα μπει έτσι, θα μπει έτσι. Έτσι μπορεί να μην χωράει στο κουτί, να βρίσκει εδώ πέρα, οπότε δεν το συνιστούμε. Έτσι, έτσι χωράει. Και έτσι χωράει και μπορεί να ψύχει και τις μνήμες. Και πρέπει να τσεκάρουμε και αν θα χωράνε και οι μνήμες από κάτω. Και έτσι μπορεί να μπει. Και θα ψύχει τα MOSFET εδώ πάνω κτλ. Λοιπόν, πριν βάλουμε την ψύχτρα τώρα, παίρνουμε τη Thermal Paste, μας έδωσε Cooler Master ή οποιαδήποτε άλλη Thermal Paste θέλουμε εμείς. Την ανοίγουμε και βάζουμε μια μικρή ποσότητα. Εγώ θα δείξω τώρα τη μέθοδο του μπιζελιού στο κέντρο του επεξεργαστή που βάζουμε μια πολύ μικρή σταγονίτσα και καθώς θα πατήσει και θα κουμπώσει μετά πάνω η ψύχτρα, αυτή η σταγονίτσα θα απλωθεί προοδευτικά και θα καλύψει όλη την επιφάνεια του επεξεργαστή. Υπάρχουν και άλλες μέθοδοι στο YouTube. Εντάξει, κάναμε τη μέθοδο της γραμμής τώρα, που είναι παρόμοια. Μας έπεσε λίγο παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε. Αλλά και αυτό θα απλωθεί, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Το θέμα είναι να μας φύγει παραέξω από τα όρια του επεξεργαστή και υπάρξει κάποιο βραχικύκλωμα. Αν και οι περισσότερες θερμαγώγημες πάστες δεν προκαλούν βραχικύκλωμα. Λοιπόν, τώρα εδώ ξεκολλάμε την προστατευτική την ταινία. Δεν θα χρειαστούμε πλέον. Κάτσε εκεί. Λοιπόν, να δούμε και με τις μνήμες τι θα γίνει εδώ πέρα τώρα. Να τις βάλουμε για να είμαστε σίγουροι 100%. Και εκεί. Λοιπόν, για να δούμε αν χωράει η ψύχτρα. Χωράει. Λοιπόν, τώρα αφήνουμε λίγο το backplate στη θέση του. Κεντράρουμε τις τρύπες. Και πριν να πω ότι υπάρχουν κάποια, εδώ πέρα μας δίνει Cooler Master, κάποια πλαστικά τα οποία είναι για τους κραδασμούς, αντικραδασμικά, τα οποία μπορούμε να βάλουμε σε αυτά τα ποδαράκια τα 4, έτσι ώστε να αποφύγουμε μεταφορά τυχόν κραδασμών από τον ανεμιστήρα στην ψύχτρα και από εκεί στη μητρική και να κάνουμε θόρυβο και να μας παίρνει τα αυτιά. Αν και δεν νομίζω να υπάρχει τέτοιο σενάριο, αλλά εντάξει, καλό είναι να μην μας παίρνει τα αυτιά. Ωραία. Λοιπόν, και έτσι όπως είναι τώρα η ψύχτρα, σηκώνουμε τη μητρική, κεντράρουμε τις τρύπες της. Εδώ στο μισό λεπτό.
Τελικά δεν χωράει με τις Vengeance. Ατυχήσαμε. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Μας έφυγε η θερμαγώγημη. Θα την μαζέψουμε τώρα. Ας πάρουμε αυτό που κάνουμε από πριν. Εντάξει, δεν έγινε μεγάλη ζημιά, διορθώθηκε. Οπότε δεν χωράει να μπει έτσι πάνω από τις ψύκτρες των RAM. Οπότε λογικά θα τη βάλουμε στο έτσι. Που χωράει σίγουρα. Λοιπόν, και τώρα γυρνάμε τη μητρική ανάποδα. Ερχόμαστε από εδώ. Τοποθετούμε το backplate ακριβώς εκεί που πρέπει να κουμπώσουν τα 4 αυτά τα ποδαράκια. Και παίρνουμε τα παξιμάδια που μας δίνει Cooler Master. Ναι. Και τα βιδώνουμε διαγώνια. Ένα εδώ, λίγο με το χέρι στην αρχή για να πετύχουμε ίση πίεση σε όλο τον επεξεργαστή. Να βιδώνουμε έτσι λίγο σιγά σιγά με το χέρι όσο πάει. Και μετά παίρνουμε αυτό τον adapter εδώ πέρα από παξιμάδι σε σταυροκατσάβιδο και βιδώνουμε πάλι διαγώνια. Πάλι διαγώνια το καθένα από αυτά. Όχι πάρα πολύ από την αρχή. Λοιπόν, τελειώνουμε σιγά σιγά. Και μόλις είναι αρκετά σφιχτά, πάμε στο καθένα και του δίνουμε ένα τσάκ ακόμα, στροφή, εκεί, το παίρνει λίγο ακόμα, εκεί, και αυτό, εκεί. Ωραία. Και αυτός είναι ο τρόπος. Και εντάξει, να υπενθυμίσουμε ότι μπορούμε να πάρουμε μετά το τρίπινο και το βάζουμε στο CPU fan, έτσι. Ή μπορούμε να πάρουμε τον adapter που μας δίνει, τον low noise, το βάλουμε εδώ μέσα. Έχει ένα αντιστάτη αυτό εδώ μέσα, χαμηλώνει το ρεύμα, έτσι ώστε να γυρνάει πιο αργά ο ανεμιστήρας αυτός. Και μπορούμε να το βάλουμε εκεί, ό,τι προτιμάει ο καθένας. Και αυτός είναι ο τρόπος να εγκαταστήσετε την ψύχρα της Cooler Master Gemini SF524 σε ένα απλό 775 σύστημα. Θα ανεβεί βίντεο και με θερμοκρασίες του εν λόγω επεξεργαστή, ο οποίος είναι ο Intel Core του Duo E7500, απλά για να δούμε τις επιδόσεις αυτής της ψύχτρας. Και θα ανέβει και βίντεο, όχι, αυτό, αρκεί. Κάντε subscribe στο κανάλι και κάντε comments.